Προτού ανακαλυφθούν και προτού έρθουν στη δημοσιότητα οι συγκλονιστικές φωτογραφίες από την εκτέλεση των 200 κομμουνιστών στην Κεσαριανή, από κάτι τέτοιους στίχους ακούγαμε τον αντίλαλο εκείνης της μακρινής Πρωτομαγιάς. Αυτοί οι στίχοι έγιναν τραγούδια από το Θοδωράκι και τραγουδήθηκαν από τη Χάρις Αλεξίου, και εμείς, σιγοτραγουδώντας μαζί της, μιλούσαμε ψιθυριστά για τον μπλόκο στην Κεσαριανή που γίνηκε μια Κυριακή πρωί με τη δροσούλα. Και δεν ήταν μόνο αυτό το τραγούδι, δεν ήταν μόνο όλα τα άλλα τραγούδια που γράφτηκαν για τη ματωμένη Πρωτομαγιά του 1944, ήταν και τα χαρακτικά του Τάσου, που απέδωσε τη Φρίκη και τη Λεβεντιά με τη βυζαντινή του γραμμή. Ήταν και τα ποίηματα βέβαια. Ένας ανώνυμος λαϊκός ποιητής σκαρώνει μερικούς σταράτους 15σύλλαβους αμέσως μετά την εκτέλεση των 200. Ο Ρίτσος παίρνει κάποιους από αυτούς τους στίχους, παίρνει και μερικά λόγια από τα σημειώματα που έριχναν στο δρόμο οι μελοθάνατοι μέσα από τα καμιόνια και όλα αυτά τα μεταπλάθει σε ένα καινούριο ποίημα. Σκοπευτήριο Κεσαριανής. Μιλούν οι πεσόντες αγωνιστές της αντίστασης. Εδώ πέσαμε, παιδιά του λαού, γνωρίζετε γιατί. Γυμνοί, κατάσαρκα φορώντας τις σημαίες. Η Ελλάδα τις έραψε με ουρανό και άσπρο κάμποτο. Ακούσατε τις ομοβροντίες στα μυστικόφωτα αττικά χαράματα. Είδατε τα πουλιά που πέταξαν αντίθετα στις σφαίρες, αγγίζοντας με τα φτερά τους τον ανατέλλοντα πυρφόρων. Είδατε τα παράθυρα της γειτονιάς να ανοίγουν στο μέλλον. Εμείς μερτικό δεν ζητήσαμε, τίποτα. Μόνον θυμηθείτε το. Αν η ελευθερία δεν βαδίσει στα χνάρια του αίματός μας, εδώ θα μας σκοτώνουν κάθε μέρα. Γεια σας. Και ο Κώστας Βάρναλης παίρνει και αυτός μερικούς από τους στίχους του ανώνυμου λαϊκού βάρδου και γράφει το δικό του αριστούργημα. «Ετούτη η μάντρα αγνάντια σου το σύνορο του κόσμου. Σ' αυτήν απάνου βρόντιξεν ο διγενής το χάρο. Ήτανε πρώτη του Μαγιού, φως όλα μέσα κι έξω. Έξω τα χρυσολούλουδα και μέσα η καλοσύνη. Που αράδιασε πας στο σοβά πιστάγκωνα δεμένους και θέρισε με μπαταριές οχτρός ελληνομάχος. Όχι έναν, όχι δυο και τρεις, 200 παλικάρια. Δεν ήρθαν μελοθάνατοι με κλάμα και λαχτάρα, μον ήρθανε μελόγαμπροι με χορό και τραγούδι. Και πρώτος άρχος του χορού, 2 μπόγια πάνω από όλους και από το χάρο 3 φορές πιο πάνω ο Ναπολέος». Ο Ναπολέος είναι βέβαια ο Ναπολέον Σουγκατζίδης. Και ο χορός και το τραγούδι που αναφέρονται στο ποίημα είναι το γλέντι που έστησαν στο στρατόπεδο του Χαϊδαρίου οι μελοθάνατοι το βράδυ πριν την εκτέλεσή τους. Ο Σπύρος Τζόκας, στο βιβλίο του «Ένα μεγάλο βράδυ», αφηγείται την ιστορία του Σουκατζίδη με αναδρομές και μπρος-πίσω στο χρόνο, από τις αρχές του 20ου αιώνα μέχρι σήμερα. Χρησιμοποιώντας ένα ωραίο έβριμα, ο συγγραφέας μας δείχνει τον Σουκατζίδη μέσα στο κελί του, να κάθεται άυπνος μετά το γλέντι και να αναπολύει το παρελθόν του, όσο περιμένει να έρθει το ξημέρωμα και η ώρα της εκτέλεσης. Ο Σουκατζίδης βλέπει ολόκληρη τη ζωή του να ξεδιπλώνεται μπροστά στα μάτια του σαν ταινία ή σαν μια σειρά από φωτογραφίες. Πρωτομαγιά 1944. Ένα μεγάλο βράδυ τελείωσε. Το τελευταίο βράδυ, ίσως. Και τέτοια μέρα, με τόσους συμβολισμούς, με τόσους νεκρούς, με τόσους αγώνες. Ένα μεγάλο βράδυ. Ο Ναπολέον παρέα με το θάνατο. Καθισμένος στο σιδερένιο κρεβάτι με το σουμιέ που έτριζε, πέρασε τη νύχτα του με τις αναμνήσεις του. Ούτε λεπτό δεν έκλεισε το μάτι του. Ονειρεύτηκε όμως ξύπνιος, στην αγκαλιά του Κυρφώτη και της Κυρα Μαρίας, προστατευμένος από τους κακούς. Οι αναμνήσεις του έμοιαζαν με καλά φυλαγμένες φωτογραφίες μέσα σε κουτάκια στα συρτάρια.
Τα συρτάρια ξεκλείδωσαν και οι φωτογραφίες απλώθηκαν στο τραπέζι και ζωντάνεψαν τις αναμνήσεις. Να και το χωριό του, το σπίτι του, ο καφενές, να τον κι αυτός. Και ο Κυρθύμιος, ο κύριος Μιλτιάδης, ο Μανώλης, η Μαρία, ο θείος ο Φίλιππος και όλοι οι αγαπημένοι του. Ήταν και οι άλλες φωτογραφίες, μαζί και αυτές των κακών, του Λίμαν Φον Σάντερς, του Ραντόμσκι, του Φίσερ, των Ελλήνων βασανιστών. Όλες μαζί απλώθηκαν στο τραπέζι αυτό το βράδυ, στο μακρύ ταξίδι του στο παρελθόν. Θυμάται τα παιδικά του χρόνια στην Τρίγλια της Μικράς Ασίας, από όπου έφυγε πρόσφυγας μετά την καταστροφή. 22 χρόνια πέρασαν από τότε και τώρα παρέα σε ένα κελί με το θάνατο ξαναζώ τη φρίκη του ξεριζωμού, σαν να συνέβησαν χτες όλα. Η συγκλονιστική εικόνα της μάνας μου μπροστά μου, με ζωγραφισμένη τη φρίκη στο πρόσωπό της, με τρεμάμενη φωνή που με τα βίας ακουγόταν, να εκλιπαρεί για το παιδί της. Ψυχάλιζε μπροστά μου οι λασπωμένοι δρόμοι που παίζαμε, η προκυμαία μας που λίγο πριν ζούσε μεγάλες δόξες, όταν για μια στιγμή μας πλάνεψαν ότι δήθεν θα ελευθερωθούμε, ότι θα ζήσουμε καλύτερα. Τρομερά πράγματα σε μία μόνο μέρα. Δεν φταίει μόνο το τσεκούρι, φταίει και το δέντρο, έλεγε μια τουρκική παροιμία. Αυτή την παροιμία τη θυμάμαι καλά, επειδή την είπε κάποιος την ώρα της συμφοράς. Δεν ήξερα τι εννοούσε, ούτε και τώρα ξέρω. Δεν μπορώ να καταλάβω σε τι φταίει το δέντρο. Είχαν τελειώσει όλα, ούτε μπάντες, ούτε σημαίες, ούτε μεγάλα λόγια. Οι μεγάλες ιδέες λούφαξαν, οι ιεροκήρυκες κρύφτηκαν. Ο λαός και πάλι μόνος στη μοίρα του, ξεσπιτωμένος και κυνηγημένος. Δεν πίστεψαν ότι ο εξοριζωμός ήταν μόνιμος. Ποτέ δεν το πίστεψαν. Το εισηγείαν ήταν άντε και καλή πατρίδα. Αυτό τους κρατάγε ζωντανούς με την ελπίδα να γυρίσουν πίσω. Αυτή ήταν η μόνιμη πρόποση. Σταμάτησαν να το λένε όταν άρχισε η γερμανική κατοχή. Τότε έλεγαν άλλο. Άντε και καλή απελευθέρωση. Η επόμενη συμφορά ήρθε να σκεπάσει την προηγούμενη. Θυμάται που έφτασε στην Κρήτη. Εκεί σπούδασε, εκεί άρχισε να εργάζεται, εκεί ασχολήθηκε με το συνδικαλισμό, εκεί έγινε κομμουνιστής. Το 1936 τον συλλαμβάνουν και τον στέλνουν εξορία στον Αϊστράτη. Είναι φωτογραφία του Ναπολέοντα Σουκατζίδη με αγωνιστές στο Ρέθινο της Κρήτης κατά τη σύλληψή τους τον Ιούνιο του 1936. Κατά τη σύλληψή τους τον Ιούνιο του 1936, πριν ακόμα επιβληθεί η δικτατορία Μεταξά. Ναι, σωστά. Και ο Σουκατζίδης είναι στο κέντρο σε αυτή τη φωτογραφία. Πολύ σωστά, ναι. Από τον Αϊστράτη πάει στην Ακροναυπλία και ύστερα στο Χαϊδάρι. Και από εκεί, ξημέρωμα Πρωτομαγιάς, ο Σουκατζίδης και οι 200 κομμουνιστές οδηγούνται στην Κεσαριανή για να εκτελεστούν ως αντίπεινα για τη δολοφονία ενός Γερμανού αξιωματικού στην Πελοπόννησο. Ναι. Και βέβαια έχουμε και το τελευταίο σημείωμα Τελευταίο σημείωμα του Σουκατζίδη. Είναι γνωστό το ότι μπορούσε να αποφύγει την εκτέλεση, αλλά επέλεξε να μην το κάνει. Στο τελευταίο σημείωμα, ο Ναπολέοντας Σουκατζίδης προς τον πατέρα του ουσιαστικά του λέει «Πατερούλη μου, πάω για εκτέλεση, να είσαι περήφανος για το μονάκριβο γιο σου». Αφού το προηγούμενο βράδυ έχουν γλεντήσει το θάνατο, τώρα στείνονται στο προαύλιο, καθαροί και στολισμένοι, όχι σαν μελοθάνατοι, αλλά σαν μελόγαμπροι, αξιοπρεπείς και όρθιοι. Είναι όλοι συγκεντρωμένοι εκεί, σε μια ατελείωτη σειρά μπροστά στα μαγειρία, στον τόπο συγκέντρωσης. Αργούν. Καθυστερεί η φρουρά που θα τους πάρει. Περιμένουν εκεί. Όπως τότε που περιμέναμε συγκεντρωμένοι τα φορτηγά για να πάνε εκδρομή. Όπως τότε, τις ξέγνιαστες μέρες. Με το άσπρο κοντομάνικο πουκάμισο και τη τσάντα στον ώμο. Έτσι και τώρα. 200 παλικάρια, 200 λεβεντόκορμοι, περιμένουν τα φορτηγά για την τελευταία εκδρομή τους. Ο απόϊχος από το λεβέντικο τραγούδι της γιορτής του θανάτου, ο αντίλαλος από τους πυροβολισμούς του εκτελεστικού αποσπάσματος, τα ζήτω και οι αποχαιρετισμοί των εκτελεσμένων την ίστατη στιγμή, ακούγονται ακόμα μέχρι σήμερα. Ο αντίλαλος από το σκοπευτήριο της Κεσαριανής παραμένει. Αν γονατίσεις στη γη, εκεί στο θυσιαστήριο και βάλεις το αυτί σου στο χώμα, θα τον ακούσεις τον αντίλαλο. Ακόμα και στη γύρω περιοχή, στο συνοικισμό. Ακούγονται οι φωνές, λυπητερές, οργισμένες φωνές. Όσο κοτοζυγώνει κάποιος στον τόπο που ακούγονται οι φωνές, τόσο αυτές αλλαργεύουν.
φωνές που τους εξυπνάνε από τον ύπνο τις κρύες νύχτες του χειμώνα. Για όνειρα που διαψεύστηκαν, δικαιώματα που κατακτήθηκαν, δικαιωμένες και αδικαίωτες θυσίες που κατατέθηκαν στο βωμό της ελπίδας. Η μνήμη, η ελπίδα, η θυσία, ακόμα και η διάψευση παρουσιάζονται μπροστά σου ολοζώντανες και έχουν τη μορφή των 200. Μετά τη δημοσίευση των φωτογραφιών, οι 200 της Κεσαριανής δεν είναι πια μόνο μελάνι σε ένα χαρακτικό, ούτε μόνο λέξεις στο στίχο ενός ποίηματος, ούτε μόνο τραγούδι σιγοϊπωμένο. Δεν είναι μόνο αναφορά στα βιβλία της ιστορίας, δεν είναι μόνο μια θολή ανάμνηση. Είναι λες και ξύπνησαν, λες και έχουν πάλι σάρκα και οστά. Μας κοιτούν κατάματα τραγουδώντας ύμνους, περπατούν λεβέντικα, στέκονται περήφανοι, σηκώνουν τις γροθιές, πέφτουν όρθιοι. Τους είδα στα διέξοδα του χρόνου μονοπάτια, δίχως πάνη στα μάτια να βλέπουν καθαρά. Και σαν τους έρθει η είδηση πως έφτασε η ώρα να λένε αντίο στον τώρα, τους είδα με χαρά. Να λάμπει η συνείδηση, μορμική περηφάνεια, να στέκουν στα ουράνια με τα πόδια τους στη γη. Τους είδα κι ας μην έχω εγώ θεούς αγίους κι όσιους, εγώ έχω τους 200 απ' την Κεσαριανή. Χαμογελάς στο θάνατο όταν τους κοιτάει κατάματα. Ποια είναι τα σπουδαία πράγματα που σε κάνουνε αδύνατο? Ποιοι είναι τελικά οι ήρωες και για τη θυσία γίνονται? Ποιοι στο αδικό αμήνονται και νεκρίζουν 1002 ζωές? Ποιοι χαμογελάς στο θάνατο όταν τους κοιτάει κατάματα? Ποια είναι τα σπουδαία πράγματα που σε κάνουνε αδύνατο? Ποιοι είναι τελικά οι ήρωες και για τη θυσία γίνονται? Ποιοι στο αδικό αμήνονται και νεκρίζουν 1002 ζωές?